Αγαπητοί συνάδελφοι, χαίρετε. Με χαρά ο πρόεδρος μας, ο πρόεδρος της ΕΛΕΜ, Θεόδωρος Σεραφίδης, ο Γιάννης ο Κυριακόπουλος, αντιπρόεδρος, τα στελέχη της ΕΛΕΜ, αποδέχθηκαν την πρόσκληση του ΙΕΚΕΜ να συμμετάσχουμε σε ένα διάλογο αναφορικά με την ενδογενή ανάπτυξη, όπως χαρακτηριστικά αναφέρεται στα προγράμματα και στις ανακοινώσεις του ΙΕΚΕΜ. Το ΙΕΚΕΜ έχει κάνει μια πολύ καλή προσπάθεια να προωθήσει το διάλογο για την ανάπτυξη της χώρας και ιδιαίτερα για την συμβολή των μηχανικών σε αυτή την ανάπτυξη. Η ΕΛΕΜ είναι μια παράταξη ελευθέρων επαγγελματιών, μηχανικών, οι οποίοι λόγω της εμπειρίας τους έχουν εκτεταμένες απόψεις σε όλους τους τομείς της παραγωγής και της οικονομίας περί της συμβολής του μηχανικού και της ιδιομορφίας αναπτύξεως που πρέπει να ακολουθηθεί. Μόνο οι άνθρωποι που γνωρίζουν και κάνουν γνωρίζουν, λέει ο Αριστοτέλης. Διότι αυτά που πρέπει να μάθουμε να τα κάνουμε, τα μαθαίνουμε κάνοντάς τα. Αγαρδί μαθώντες ποιήν, τα αυταποιούντες μαρθάνομεν. Οι άνθρωποι λοιπόν της πράξεως έχουν απόψεις, τις οποίες με χαρά μοιραζόμαστε με όποιον ενδιαφέρεται το ΙΕΚΕΜ, αλλά και γι' αυτό συμμετέχουμε και στις εκλογές του ΤΕΕ, για να προωθήσουμε ακριβώς αυτό. Να προωθήσουμε την ανάπτυξη και την εργασία του μηχανικού. Διότι ανάπτυξη δεν μπορεί να γίνει χωρίς εργασία μηχανικού. Δεν υπάρχει εργασία χωρίς έργο μηχανικού. Πιστεύουμε ακράδαντα στον ρόλο του μηχανικού και γι' αυτό συμμετέχουμε στα κοινά και θεωρούμε ότι είναι υποχρέωσή μας να μεταφέρουμε αυτές τις εμπειρίες μέσα στην πολιτική ζωή του τόπου. Καταρχήν, τα τελευταία 3 χρόνια αντιμετωπίσαμε μια αδυσόπιτη κρίση οικονομική με στασιμότητα σε όλους τους τομείς, ιδιαίτερα στον τομέα της οικοδομής, για την οποία φυσικά οι μηχανικοί δεν έχουν καμία ευθύνη για αυτή τη στασιμότητα που προέκυψε. Δεν είναι ότι δεν χρειάζονται οι μηχανικοί, αλλά δεχτήκαμε μια επίθεση πανταχώθεν ότι είμαστε ιδιωτελείς, ότι είμαστε συντεχνία, ότι είμαστε κλειστό επάγγελμα, πράγματα δηλαδή εξωφρενικά. Τα αντιμετωπίσαμε βέβαια μεγαλόψυχα, διότι εμείς καταλαβαίνουμε το ρόλο μας και τη χρησιμότητά μας. Αλλά το να συνεχίζεται αυτή η συκοφαντία πρέπει να απαντιέται, δεν είναι σωστό να αφήνεται αναπάντητη. Δεχτήκαμε επιθέσεις και σαν τεχνικό επιμελητήριο κόψαν τα βασικά εισοδήματα την πρόσοδο του τεχνικού επιμελητηρίου, σαν τράπεζα, σαν ασφαλιστικό ταμείο. Υποστήκαμε ένα φοβερό κούρεμα, μια φοβερή καταλήστευση θα έλεγα του ταμείου μας, και όλες αυτές οι επιθέσεις έχουν άμεση επίπτωση στο επίπεδο διαβίωσης των μηχανικών. Οι μηχανικοί οι μισοί σχεδόν είναι ανασφάλιστοι. Δεν έχουν υγειονομική κάλυψη. Όλα αυτά λοιπόν τα θεωρούμε αδιανόητα σε μια περίοδο που μόνο οι μηχανικοί μπορούν πραγματικά να φέρουν την ανάταση. Και για τούτο θα πούμε επιγραμματικά τις θέσεις μας. Καταρχήν δεν πιστεύουμε ότι το ΤΕΕ πρέπει να αναλώνεται μόνο σε καθήκοντα ελέγχου, πιστοποιήσεων κτλ. Όπως έχει καταντήσει τα τελευταία χρόνια, καθιστώντας το μηχανικό ένα πρετοριανό εκτελεστή της εκάστοτε κυβέρνησης και όχι ένα μηχανικό που είναι δίπλα στο λαό και συμβάλλει στην ανάπτυξη και στην πρόοδο. Εν πάση περιπτώσει, σήμερα στη χώρα μας η ενδογενής επικαλούμενη ανάπτυξη είναι δυνατή σε πάρα πολλούς τομείς. Θα αναφέρω επιγραμματικά μόνο μερικούς για να αποκτηθεί μια εικόνα και θα δούμε μετά τι πρέπει να κάνει το ΤΕΕ για να μπορέσει να συμβάλλει στην επίτευξη αυτής της ανάπτυξης και στη δημιουργία αυτών των θέσεων εργασίας. Των μηχανικών πρωτίστως, αλλά και όλου του τεχνικού κόσμου. Πρώτος τομέας, κεντρική θέρμανση. Η ενδογενής ανάπτυξη θα έρθει με υποκατάσταση εισαγωγών. Το πετρέλαιο είναι εισαγόμενο προϊόν. Είτε επιδοτούμενο είτε όχι, το πετρέλαιο είναι ακριβό σήμερα. Για διάφορους λόγους, δεν εξετάζουμε. Θεωρούμε βεβαίως εξαιρετικά, ας το πούμε, ανόητη την πολιτική αυτή υπερφορολόγηση του πετρελαίου, αλλά ήδη χωρίς φορολόγηση του πετρελαίου, με τα 90 λεπτά το λίτρο που παλιότερα υπήρχαν και τώρα δίνουν το επιδοτούμενο πετρέλαιο, θεωρούμε ότι και αυτό είναι πανάκριβο σε σχέση με τις εναλλακτικές λύσεις. Πιστεύουμε ότι άνετα μπορούμε να αποκαταστήσουμε οικονομικότατα το πετρέλαιο στην κεντρική θέρμανση με εναλλακτικές τεχνολογίες, πρώτη και κύρια τα ηλιοθερμικά συστήματα, οι αντλίες θερμότητος, οι λέβητες και οι καυστήρες βιομάζας και πελέτα όπως λέγεται. Δηλαδή εναλλακτικά μπορούμε με πάρα πολύ οικονομικό τρόπο να αντικαταστήσουμε αυτές τις παλιές εγκαταστάσεις με νέες, δημιουργώντας μια αγορά τουλάχιστον 15 με 20 δις ευρώ. Μια αγορά η οποία αντιστοιχεί σε 2,5 δις υπηρεσιών μηχανικού, δηλαδή περίπου σε 100.000 ανθρωποέτη εργασίας. Δηλαδή μόνο για την κεντρική θέρμανση υπάρχουν 100.000 ανθρωποέτη εργασίας μηχανικού. Χρειάζονται μηχανικοί. Μα τι λέμε, πώς θα γίνουν αυτά, χωρίς μηχανικούς θα γίνουν? Και πώς μπορεί να γίνει αυτό? Με στην σταδιακή υποκατάσταση αυτών των εγκαταστάσεων και με την εισαγωγή νέων, οι οποίες
από πλευράς και ανακτήσεως κεφαλαίου και καυσίμου είναι πολύ φθηνότερες από την κεντρική θέρμανση. Γι' αυτό και μπορεί να δικαιολογηθεί ένας μικρός απλός τραπεζικός δανεισμός, ο οποίος θα αποσβέσει μέσα σε 2, 3, 4 χρόνια το πολύ. Δεν είναι κάτι το οποίο είναι υπέρογγο κτλ. Πέρα από την κεντρική θέρμανση, ο τομέας της εξοικονομήσεως ενέργειας και στα κτίρια και στη βιομηχανία είναι πολύ ευρύτερος και ακόμα και από την κεντρική θέρμανση και έχει τουλάχιστον μια αγορά 20 δις ευρώ. Μια αγορά δηλαδή η οποία αντιστοιχεί σε θέσεις εργασίας των μηχανικών πάνω από 200.000 ανθρωποέτη. Μιλάμε μεγάλα τα νούμερα. Τι περιλαμβάνει αυτό? Αντισταθμίσεις, μονώσεις, αυτοματισμούς, εισαγωγή αυτοματοποίησης, ανακτήσεις θερμότητας, συμπαραγωγές θερμότητας. Υπάρχουν ένα κάρο τεχνολογίες που δεν έχει νόημα τώρα να επισέλθω. Ένας τρίτος τομέας είναι ο τομέας της κτηριοδομικής ανακαινήσεως. Και δεν μιλάμε μόνο για ενεργειακή ανακαίνιση, όπως κακώς έχουμε επικεντρωθεί. Μιλάμε για αντισυσμική θωράκιση, ανακαίνιση σε επίπεδο υδρομονώσεως και θερμομονώσεως. Όλος αυτός ο κλάδος είναι μια αγορά δεκάδων δις, η οποία για να μπορέσει να ανακτηθεί χρειάζεται τους μηχανικούς. Δεν είναι μόνο όμως αυτά, είναι και τα έργα υποδομής. Όλα τα έργα υποδομής χρειάζονται ανακαίνιση. Και όχι ανακαίνιση με του είδους να πάρουμε λεφτά και να μην αποσβέσουμε ποτέ αυτά τα χρήματα που θα επενδύσουμε. Ανακαίνιση του είδους ότι επενδύουμε 10 και κερδίζουμε 20 σε 2-3 χρόνια. Παραδείγματος χάρη, τα δίκτυα υδρεύσεως χρειάζονται ανακαίνιση, χρειάζονται υδραυλικές ρυθμίσεις, να μην έχουν μεγάλες πιέσεις μέσα και συμβάλλουν στις διαρροές. Με μια σωστή τεχνολογία υδραυλικής ρυθμίσεως και αντισταθμίσεως της πιέσεως είναι δυνατόν σήμερα να κάνουμε οικονομία σε νερό μεγάλης κλίμακας και να κάνουμε οικονομία σε έξοδα, ούτως ώστε να βγάλουμε τα λεφτά μας σε αυτά που θα επενδύσουμε στα δίκτυα. Οι δίκτυα τηλεθερμάσεως στη Βόρεια Ελλάδα χρειάζονται παντού. Δεν χρειάζεται να καίμε μονούς λέβητες από εδώ και από εκεί. Χρειάζεται να έχουμε τη δυνατότητα να μπορούμε να αγοράζουμε φτηνό θερμό νερό για την κεντρική θέρμανση από γύρω-γύρω από κεντρική παραγωγή, είτε γίνεται μέσω εργοστασίων της ΔΕΗ, είτε και κεντρικών μονάδων φυσικού αερίου, βιομάζας, οι οποίες διανέμουν θερμό νερό σε επίπεδο πόλεως. Χωροταξικός σχεδιασμός. Η χώρα εξάγει λάδι, κρασί, τα γνωστά προϊόντα, τουρισμό κτλ. Αλλά ίσως το νούμερο ένα προϊόν που έχει η Ελλάδα σήμερα είναι το κτίριο, η κατοικία. Μια σωστή βιοκλιματική σχεδίαση πόλεων και κατοικιών είναι δυνατόν να φέρει πολλά εισοδήματα στη χώρα, όχι πουλώντας γη και είδωρ, αλλά πουλώντας κατοικίες, οι οποίες μπορεί να είναι άριστες, είδιστες, ορεκτές και επιθυμητές κατά Αριστοτέλη. Δηλαδή, ο τομέας της κατοικίας, ο τομέας της χωροταξίας και της χωροθέτησης νέων περιοχών, οι οποίες θα χτιστούν με βιοκλιματικό τρόπο, είναι ένας πάρα πολύ μεγάλος αναπτυξιακός τομέας. Ο τομέας της βιομηχανίας αυτός καθεαυτός είναι πολύ σημαντικός επίσης. Επειδή όμως έχω περιέβει το χρόνο μου, θα ήθελα να σταματήσω εδώ και να πούμε ότι μέσω του ΤΕ μπορούμε να οργανώσουμε προγράμματα αναπτυξιακά σε όλους τους τομείς που είπα προηγουμένως, να διοδοτήσουμε μεγάλες εγκαταστάσεις και να δημιουργήσουμε ανάπτυξη σε ένα διάστημα 2-3 ετών, ανάπτυξη εντατική, ενδογενή, έτσι, με πάρα πολύ μεγάλη απασχόληση και ελληνική προσθέμενη αξία. Και αυτό και συμμετέχουμε στις εκλογές και σας ευχαριστούμε για τη βοήθειά σας.